Στο σημερινό μάθημα θα λύσουμε ένα θέμα από την τέταρτη εργασία όσον αφορά το πρόγραμμα σπουδών στην τραπεζική, του ΕΑΠ. Συγκεκριμένα θα λύσουμε το πρώτο θέμα, γιατί παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, επειδή συνδυάζει το μοντέλο CAPM, υπόδειγμα αξιοποίησης κεφαλαιακών στοιχείων, και τον δείκτη Trainor και SAR, ώστε να εντοπιστεί το καλύτερο χαρτοφυλάκιο. Συγκεκριμένα, η άσκηση συζητάει το εξής. Αποτελείται από δύο σκέλη. Πρώτον, αναφέρει και λέει: ας υποθέσουμε ότι οι αναμενόμενες αποδόσεις για τις μετοχές Α και Β είναι 11 και 14% αντίστοιχα, ενώ οι συντελεστές Β είναι 0,8 και 1,5. Το επιτόκιο χωρίς κίνδυνο είναι 6%, ενώ η αναμενόμενη απόδοση της αγοράς είναι 12%. Τέλος, η τυπική απόκλιση για τις δύο μετοχές Α και Β είναι 10 και 11 αντίστοιχα. Αν ένας επενδυτής έχει ένα διαφοροποιημένο χαρτοφυλάκιο, θα επέλεγε να προσθέσει σε αυτό κάποιες μετοχές Α και Β. Αν ένας επενδυτής μπορούσε να επενδύσει μόνο στο επιτόκιο χωρίς κίνδυνο και σε μία μόνο μετοχή, ποια θα επέλεγε? Να απαντήσουμε χρησιμοποιώντας ένα μέτρο ελκυστικότητας της κάθε μετοχής. Λοιπόν, αρχίζουμε. Αφού το χαρτοφυλάκιο έχει διαφοροποιηθεί, αυτό σημαίνει ότι ο επενδυτής επιθυμεί να αναλάβει μικρότερο ποσοστό κινδύνου. Έτσι, οι νέες μετοχές που θα χρησιμοποιηθούν στο χαρτοφυλάκιο θα έπρεπε να συσχετίζονται αρνητικά. Δηλαδή, όταν αυξάνεται η μία, η άλλη να μειώνεται. Για να εντοπίσουμε τη μετοχή η οποία είναι η πιο ελκυστική, οφείλουμε να χρησιμοποιήσουμε το συντελεστή μεταβλητότητας, έτσι ώστε να δούμε τον κίνδυνο, μάλλον το συνολικό κίνδυνο που αναλαμβάνουμε αναμονάδα απόδοσης. Ο συντελεστής μεταβλητότητας συμβολίζεται με το CV, Coefficient of Volatility, και ο τύπος υπολογίζεται έτσι, όπου στο σίγμα είναι η τυπική απόκλιση και συμβολίζει στο συνολικό κίνδυνο και από κάτω είναι η αναμενόμενη απόδοση. Λοιπόν, στη συνέχεια, για να βρούμε την αναμενόμενη απόδοση της κάθε μετοχής, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το υπόδειγμα CAPM. Όσον αφορά την πρώτη μετοχή, το μοντέλο CAPM υπολογίζεται ως εξής. Η αναμενόμενη απόδοση ισούται με την απόδοση χωρίς κίνδυνο, το risk-free, συν τη διαφορά της απόδοσης αγοράς μείον της απόδοσης χωρίς κίνδυνο επί το β, το β της μετοχής. Το β εδώ πέρα συμβολίζει τον συστηματικό κίνδυνο της μετοχής. Εάν κάνουμε τις πράξεις, θα δούμε ότι το επιτόκιο χωρίς κίνδυνο είναι 6%, η απόδοση της αγοράς είναι στο 12%, το οποίο αφαιρείται από το 6% που είναι ο μηδενικός κίνδυνος, επί το β της πρώτης μετοχής, και άρα εδώ πέρα βλέπουμε ότι η αναμενόμενη απόδοση για την πρώτη μετοχή είναι κοντά στο 10,8%. Ωραία. Ξέρουμε από την εκφώνηση ότι ο συνολικός κίνδυνος για αυτή τη μετοχή είναι στο 10%. Οπότε, 10% διά του 10,8% το οποίο εντοπίσαμε, άρα εδώ πέρα βγαίνει ο συντελεστής μεταβλητότητας ότι είναι ίσος με 0,926. Αυτό είναι για την πρώτη μετοχή. Τώρα πάμε να εντοπίσουμε το συντελεστή μεταβλητότητας για την δεύτερη μετοχή. Μετοχή Β. Χρησιμοποιούμε πάλι τον ίδιο τύπο. Η αναμενόμενη απόδοση είναι το 6% του risk-free συν 12% μείον 6% πάλι, αλλά σε αυτή την περίπτωση αλλάζει ο συστηματικός κίνδυνος, ο οποίος είναι 1,5. Με βάση τα δεδομένα. Κάνοντας τις πράξεις, αυτό που μας βγαίνει εδώ πέρα είναι 15%. Άρα, υπολογίζοντας τώρα τον συντελεστή μεταβλητότητας για τη μετοχή Β, είναι η τιμική μας απόκλιση είναι στο 11%, η αναμενόμενη απόδοση είναι στο 15%, οπότε εδώ πέρα, αν κάνουμε τις πράξεις, θα μας βγει 0,733. Λοιπόν, οπότε, αφού ο επενδυτής έχει δυνατότητα να επενδύσει μόνο στο επιτόκιο χωρίς κίνδυνο και μόνο σε μία μετοχή,
τότε θα διαλέξει τη μετοχή Β. Και αυτό γίνεται επειδή με αυτόν τον τρόπο αναλαμβάνει το λιγότερο κίνδυνο αναμονάδα απόδοσης. Οπότε ουσιαστικά προτιμότερη είναι η Β μετοχή επειδή έχει το λιγότερο κίνδυνο και μας δίνει περισσότερη απόδοση. Τώρα πάμε να λύσουμε το δεύτερο υποερώτημα αυτού του θέματος. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι έχετε τη δυνατότητα να επενδύσετε σε ένα από τα κάθετη 5 αμοιβαία κεφάλαια για τα οποία γνωρίζετε τα επενδυτικά δεδομένα που δίνονται στον πίνακα. Στον ίδιο πίνακα υπάρχει επίσης πληροφόρηση για τα δεδομένα του δίκτυα αγοράς καθώς και του επικοινωνικού χωρίς κίνδυνο. Αφού αξιολογήσει τα αμοιβαία κεφάλαια χρησιμοποιώντας τους δείκτες ARP και Trainor, να προτείνει το αμοιβαίο κεφάλαιο το οποίο πρέπει να αποτελέσει επενδυτική επιλογή. Λοιπόν, καταρχάς θα γράψουμε τον πίνακα. Ετήσια απόδοση. Επί της 100 πάντα. Απόκληση. Επί της 100. Και ο συντελεστής Β. Λοιπόν, επίσης, αυτό το οποίο θα κάνουμε άλλες δύο στήλες, όπου θα γράψουμε το δείκτη SARP και το δείκτη Trainor. Λοιπόν, θα σας γράψουμε πρώτα τα αποτελέσματα για το δείκτη Trainor και το δείκτη SARP και μετά θα πάμε να δούμε πώς υπολογιστήκαν αυτά. Αυτό το οποίο πρέπει να προσέξουμε είναι ότι ένα αμοιβαίο κεφάλαιο είναι πάντα προτιμότερο όταν ο δείκτης Trainor και ο δείκτης SARP είναι μεγαλύτεροι από τις όλες τις άλλες εναλλακτικές επιλογές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, η μεγαλύτερη τιμή και για το δείκτη SARP και τον δείκτη Trainor είναι στο αμοιβαίο κεφάλαιο 3. Οπότε ουσιαστικά το προτιμότερο αμοιβαίο κεφάλαιο επενδύσουμε το κεφάλαιο 3. Σε περίπτωση που έχουμε διαφορετικό κριτήριο, δηλαδή υπάρχει αμοιβαίο κεφάλαιο που έχει μεγαλύτερο δείκτη SARP και διαφορετικό δείκτη Trainor και δεν συμβαδίζουν τα αποτελέσματα, σε αυτή την περίπτωση ακολουθούμε εμείς, αν θέλουμε να έχουμε ο δείκτης SARP επειδή μετράει τον συνολικό κίνδυνο και ο δείκτης Trainor τον συστηματικό, επιλέγουμε εμείς ποιον κίνδυνο θέλουμε να έχουμε περισσότερο, συνολικό ή συστηματικό κίνδυνο. Και διαλέγουμε το συγκεκριμένο αμοιβαίο κεφάλαιο το οποίο θέλουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως τα πράγματα είναι απλά, είναι το αμοιβαίο κεφάλαιο 3, οπότε αυτό είναι το προτιμότερο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Πάμε να δούμε τώρα πώς υπολογιστήκαν αυτοί οι δείκτες.
Όσον αφορά τον δείκτη SAR, είναι η απόδοση του αμοιβαίου κεφαλαίου μείον την απόδοση χωρίς κίνδυνο, η οποία διαιρείται με την τυπική απόκληση στο συνολικό κίνδυνο. Για παραδείγματος χάρη, για το πρώτο αμοιβαίο κεφάλαιο, υπολογίσαμε το εξής. Είπαμε, ετήσια απόδοση είναι 14% μείον η απόδοση χωρίς κίνδυνο, η οποία είναι στο 6%, και το διαιρέσαμε με την τυπική του απόκληση, το οποίο είναι 21%. Αυτό, αν κάνουμε τις πράξεις, θα μας βγει ότι είναι ίσο με 0,38% ή 38,1%. Με την ίδια διαδικασία, υπολογίσουμε και τα άλλα αμοιβαία κεφάλαια και βρίσκουμε αυτό που έχει τη μεγαλύτερη τιμή. Όσον αφορά τώρα τον δείκτη Trainor, ο δείκτης Trainor υπολογίζει τον συστηματικό κίνδυνο, χρησιμοποιεί την ίδια διαδικασία. Έχουμε την απόδοση του αμοιβαίου κεφαλαίου, μείον την απόδοση χωρίς κίνδυνο, διά το β, που το β το συμβολίζει στο συστηματικό κίνδυνο. Παραδείγματος χάρη, στο πρώτο αμοιβαίο κεφάλαιο, βρίσκουμε ότι ο δείκτης Trainor είναι ίσος με 14% μείον το 6% διά το β που είναι 1,15. Σε αυτήν την περίπτωση, αν κάνουμε τις πράξεις, βρίσκουμε ότι ο δείκτης Trainor είναι 0,07 ή 7%. Με την ίδια λογική, υπολογίζουμε και τους άλλους δείκτες και βλέπουμε ποιο αμοιβαίο κεφάλαιο έχει μεγαλύτερο δείκτη Trainor και οπότε το επιλέγουμε ως πιο συμφέρον σε σχέση με τα άλλα. Αυτή ήταν η λύση της άσκησης όσον αφορά το πρώτο θέμα.